Γεια σας φίλες και φίλοι. Ο Βασίλης Γκάτης εδώ και βλέπουμε πως περάσαμε τον Bowser και ιτήθηκε πάλι στοιχειωμένο σπίτι. Να τα πάρω τώρα. Άντε μην το χώσω μπουνιά. Κλείσαμε αυτά τα στοιχειωμένα σπίτια. Κάνω μήνυση. Όπα. Δεν θέλω πολλά μαζί σου. Για κάποια. Το πάρω αυτό τώρα. Με κυνηγάει μια κάμπια. Ναι, το πήρα. Πάτε λίγα κάμπια. Χωρίζουμε. Αν είσαι ασυνική φιλική. Και αυτό με θα ξοδέψει πολύ. Τώρα σε χαμογελαστούλα. Τώρα λέω να ξαναφτιάξουμε, αλλά θα μου πας. Γεια! Ξαναπρογύρισα κολοκάμπια. Θα τα πάρουμε. Δεν προλαβαίνω. Να συλλέξουμε. Και αυτό από το Βασίλη για δωράκι. Και αν σε πετύχει. Θα σε πέτυχε, βλέπω. Καθαρά. Καλό, κάτσε πρώτα. Καλό πράγμα πέτυχε. Πάνω. Μόνο εκεί έχεις να μην πας. Να μην πέσει εκεί πάνω. Πας. Οπα, να μην πέσω κι εγώ. Πάρουμε. Και τώρα είμαστε μια χαρά. Μπερδίκια. Όπως κάποια πριν. Εκεί σωλήνες. Συγκίνηση. Να λιώσεις. Με λιώσε. Πώς είναι αυτή ρε. Δηλαδή το nice, κάτω nice. Το nice. Ωραία, έχουμε ποτάρι, έχω και... Όχι, έφυγε. Γιατί? Oh my goodness. Από εδώ υπάρχει, αλλά λέω να μην σπαταλήσουμε λεφτά. Ωραία. Προχωράμε. Δεν το πάρεις. Ωραία. Σε ακίνητος. Κίνητος είπα. Μην κουρδείς. Είναι μεγάλη απέτηση. Οπα. Μην κουρδείς. Όχι. Ακολουθούνε. Φρικάρω. Τέτοια. Λάθος. Μεγάλο. Τα χέρια. Να το πάρει. Το πήρα. Και μόνο και τέτοια αυτή χαμένη σκατό. Σκατούλιδες. Ένα σκατούλα και μισή είστε. Έπεσα. Τι ήθελα και το πάμε χρυσούζεψαν τα φαντάσματα. Ναι, επίσης μου προτάρει. Όλο και κάτι συμβαίνει. Μη φύγεις. Με εγκαταλείπεις. Φάμε τα σούγα μου. Όχι. Τώρα είμαι μια χαρά. Όπως και με πριν, τα δώσεις. Αλλά δεν ήμουν άλλο. Θέλω και το όλο το παιδί. Πριν ήμουν. Ψόφισα. Με κοιτάτε. Τι με κοιτάτε ρε. Ψόφι μου. Είσαι άκουσα. Βοήθεια! Ένας μπούλης. Μπούλη! Μπούλης! Βοήθεια! Πλάνει μετά. Μετά μολάει αέρια. Το κακό μας το όνειρο. Έχουμε να μας φάει ο μπούλης τώρα. Εντάξει. Τη γλυκάσουμε το μπούλη. Το μισμπου.
να τη γλιτώσουμε από τον Μισμπούλι. Πρέπει να τη γλιτώσουμε από τον Μισμπούλι. Και δεν τη γλιτώσουμε από τον Μισμπούλι. Και χάσαμε. Και το πράγμα που έχει ο Μισμπούλης. Όχι, μας πήρε ο Μισμπούλης. Μας σκότωσε το κάθαρμα. Όχι τα πολύ λόγια τώρα. Όπα, να το πάρουμε τώρα. Δεν γίνεται. Εντάξει. Να μας πάνε τα κουτάκια. Τράσουμε από πάνω τους. Όπα, υπάρχει κι άλλο. Να το κάνουμε. Όπα. Πέφτουμε. Και εδώ. Για να μας φάει εδώ ένας μπούλης. Είναι πολύ καλό. Τι θα σκέφτεσαι κι εσύ μαζί μας. Θα γλιτώσει τα ξεμπούλα. Εντάξει, τη γλιτώσαμε. Χάσαμε. Δεν να το ρισκάρουμε και να πάρουμε. Να το ρισκάρουμε, πρέπει να πάρουμε ένα μεγάλο ματιτάλι γιγαντιέρο. Πάρουμε πρώτα ζωές καλύτερα. Και μετά να πάρουμε ένα γιγαντιό μανιτάρι. Για να τα σκίσουμε τα φαντάσματα, να μην ξέρουμε από πού ήρθανε. Κάνε μια όραση. Γέλο. Δεν είναι τίποτα εδώ, ούτε εδώ, ούτε εδώ. Τώρα, ναι, τα κατάφερα. Πήρα τόσες πολλές ζωές. 15. Θα φωνάξει τη Λίζα να πάμε για βαρκάδα. Ωραία, να βρούμε έναν κόσμο τώρα και να έχει κανένα γιγαντιό μανιτάρι. Αλλά φαίνεται ότι θα είχα πάρει όλα. Α, υπάρχει ένα. Να το πάρουμε και να το σκίσουμε. Τις μπούλιδες. Κάναμε και σε το σώσαμε. Καλό αυτό. Δεν ξέρουμε τι πήραμε ηλίθεια. Άντε μια ώρα δεν μας αφήνεις να φύγω. Ωραία. Πάμε στον κόσμο. Δύο κάστρα υπάρχουν εδώ, είναι φαντασία μου. Α, εντάξει. Οπα. Στο μέγεθος, όχι, εκεί. Εντάξει. Ήρθε στο κανονικό. Πάμε να το σκίσουμε με το φάντασμα. Ισόπερας. Α, περίμενε με. Εντάξει, το πήραμε. Τα φαντάσματα θα φάνε μπουνιά, αλλά δεν γίνεται γιατί είναι φαντάσματα, έχουν πεθάνει. Αλλά τι είναι στρογγυλή, πεθαμένη. Μην κοιτάς εμένα. Με κοιτάς. Σούπα. Α, καλά όλοι με κοιτάνε. Τι είναι όμορφος. Με κοιτάνε όλοι. Α, έχει σκίσει. Α! Βοήθεια. Ο Μπούλης θα μου φάει πάλι. Εντάξει, γλίτωσα τώρα. Αλλά αυτός ο Μπούλης δεν μου τη γλιτώνει. Μπορεί και να τη γλιτώσει από τον Μπούλη. Τη γλιτώνω από τον Μπούλη. Είναι τυχερός. Όπως σας το βλέπω πάλι να μην το ξεχάσω. Υπάρχουμε πάλι αυτό. Ότι δεν υπάρχει χάρτης. Προσπάθησα να σας το έχω πει και πριν. Αλλά δεν... Ένας Μπούλης. Τρέχω τώρα. Θα φύγω. Α, ο Μπούλης θα ξαναφάει. Θα έρθει για μένα. Αλλά δεν με έφαγε ο ηλίθιος. Θα κάνω τώρα. Αντίο φάντασμα. Θα ξεφύγω στο Μπούλη, το φαντασματούλι. Και άλλος Μπούλης! Πόσους Μπούλης έχει εδώ? Όπα, έρχεται. Κι άλλος Μπούλης.
Γλιτώσαμε από το κολομπούλι. Χάσαμε και το μανιτάρι. Πόσο μαλάκας είμαι. Άι στο διάολο να πάει αυτός. Ο κολομπούλης, θα τα καταφέρουμε τώρα. Τώρα να είμαστε προσεκτικοί. Θέλαμε να τα καταφέρουμε, πρέπει να είμαστε δυνατοί. Γίναμε άντρες, είμαστε νικητοί. Και ευτυχώς που είναι φίλοι μας. Είναι φίλοι μας αυτοί. Είναι φίλοι μας. Είναι φίλοι μου. Πάω να τους αγκαλιάσω. Έλα να με αγκαλιάσεις. Δεν μπορώ τώρα γιατί είσαι... Ένας μπούλης, πρέπει να αγκαλιάσω σε αυτόν. Αυτό δεν συμπαθώ, δεν τον αγκαλιάζω. Είχε το κολοφάδισμα εδώ. Μου έχει σπάσει τα νεύρα. Εντάξει, τη γλίτωσα από αυτόν τον μπούλη, αλλά τον άλλο πώς θα την γλιτώσω. Τον άλλο δεν την γλιτώνω τον μπούλη. Έλα μια ώρα ηλίθιε. Τι κάνεις? Τώρα πήρε μπρος. Τώρα πήρε μπρος ο μπούλης. Είχε φρακάρει. Ο κόλλος. Τι άλλος μπούλης. Πόσοι μπούλιδες υπάρχουν εδώ. Τρέχω να σωθώ πια με τους κολομπούλιδες. Άρα δεν μπορεί να μου πιάσει τώρα ο μπούλης. Τότε δεν ανησυχώ πολύ. Δεν με φτάνει ο μπούλης. Ιοχού. Μπούλη, σε παρακαλώ. Κάνε μου τη χάρη και χέσε με. Χέσε με μπούλη. Και έχασα και μπούλη χάρη σου. Έκανα πάλι κολομπούλη του κερατά. Πού να σε πάρει ο διάολος μπούλη. Και τώρα θέλω και το λέω μπούλη. Αφού μου βγαίνει σε κοπή. Πάμε να πάρουμε έξτρα βοήθεια. Αλλά προς το παρόν να τελειώσει το πάρτι.